Γεια σας φίλοι μου. Θα κάνω αυτό το βιντεάκι μετά από μεγάλο προβληματισμό που είχα εδώ και χρόνια για το δέσιμο του αγκιστρίου. Έχω δει πολλά βίντεο, χιλιάδες βίντεο δικά μας έξω, αλλά οι κόμποι που έχω δει καταλήγουν πάντα σε ένα ίδιο μοτίβο. Αυτός ο κόμπος που θα σας δείξω έχει μια ιδιαιτερότητα. Το δέσιμό του δεν έχει αυτό το τσουτσουνάκι που περισσεύει προς τα κάτω μεριά από τα αγκίστρι. Γίνεται ένα κονικό και περνάει εύκολα το δόλωμα. Και μπορείς και να το διπλαρώσεις στη συνέχεια. Θα τα δούμε αυτά στη συνέχεια. Τον κόμπο θα τον ονομάσω BT, Βασίλη Τσίκος, εν συντομία με την, έχει ένα όνομα για τις συζητήσεις. Λοιπόν, ίσως με αυτόν τον κόμπο λύσω πολλούς στα χέρια, νέους ψαράδες, παλιούς, να περνάνε εύκολα το δόλωμα, να μην ξεφουσκώνει το μονοδολάκι, χαλάνε τα σκουλίκια και να μην έρχεται και προς τα κάτω εύκολα. Εγώ το ψαρεύω πάρα πολύ καιρό, ήθελα να σας το δείξω, αλλά τώρα τελευταία με το καναλάκι και μια ομαδούλα που έχουμε και με την τεχνολογία των βίντεο και τα αποφάσισα να το μοιραστώ μαζί σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τον κόμπο. Θα βάλουμε λίγο την κάμερα πιο κάτω. Οπα. Λοιπόν, πήρα τώρα μια κόκκινη εδώ μπετονιά, αυτή βρήκα. Λοιπόν, κόβουμε ένα παράμαλο με περίπου 1 μέτρο. Ωραία. Αυτή είναι η μπετονιά μας. Τη βλέπετε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Πρώτη κίνηση. Εάν θέλουμε να το διπλαρώσουμε, θα αφήσουμε πιο μακρύ. Θα κάνουμε ένα λουκάκι εδώ, θα αφήσουμε πιο μακρύ. Αν θέλουμε να δέσουμε απλά το αγκίστρι, 15 πόντος είναι καλά. Λοιπόν, κάνουμε ένα λουκάκι και το πιάνουμε. Παίρνουμε το αγκίστρι. Το τοποθετούμε εκεί. Το βλέπετε. Το πιάνουμε με το άλλο χέρι. Πιάνουμε την άλλη άκρη της μπετονιάς και ερχόμαστε τη βάζουμε στο αγκίστρι, όπως δένουμε τον άλλο κόμπο. Η μόνη διαδικασία είναι που κάναμε αυτό το λοκάκι πίσω. Τα πιάνουμε και τα τρία μαζί και περιστρέφουμε 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Πάντα οι περιστροφές θα γίνονται προς τα κάτω στο αγκίστρι, προς την κούρπα δηλαδή. Και τι κάνουμε, όπως δένουμε ένα αγκίστρι, τραβάμε, εδώ, σφίγγουμε. Λοιπόν, το φέρνουμε από τη μέσα μεριά, πάντα από τη μέσα πρέπει να είναι η μπετονιά. Πιάνουμε και τις μπετονιές πίσω και σφίγγουμε. Τώρα το αγκίστρι μας έχει δεθεί. Έχει δεθεί, δεν φεύγει με τίποτα. Το βλέπετε.
Έτσι δέναμε και πριν. Μόνο που αυτή η μητούλα ήταν από την κάτω μεριά. Τώρα τι κάνουμε όμως? Εδώ αυτό το λουκάκι που κάναμε έχει δύο άκρες που πάνε μέσα. Η μία είναι το σταθερό και η άλλη είναι αυτό που σέρνει. Θα τραβήξουμε να δούμε ποιο σέρνει. Άρα σέρνει αυτό από εδώ. Άρα αυτό εδώ είναι το σταθερό. Δηλαδή, να βρούμε ποιο είναι το σταθερό. Πιάνουμε το σταθερό και τι κάνουμε? 1, 2, 3. Τραβάμε. Τραβάμε καλά. Και έρχεται πίσω και σφίγγει. Σφίγγουμε και τον άλλο το γόμπο καλά. Και έχουμε ένα ωραίο δέσιμο, το βλέπετε. Αυτή η μπιτονιά τώρα εδώ είναι και, πώς το λένε, σαν πολύ νάιλον και δεν, τέλος πάντων. Και έχουμε ένα δέσιμο. Τώρα εδώ το βλέπετε είναι κονικό κάτω. Δεν φεύγει με τίποτα. Είναι κονικό. Δηλαδή βάζουμε το δόλωμα, το μονοδόλι, φραπ με τη βελόνα και περνάει αμέσως. Και η μητούλα, αν θα κόψουμε τώρα εδώ και να αφήσουμε 2 χιλιοστά, κρατάει το μονοδόλι να μην πάει προς τα κάτω. Συν την μητούλα από τα αγκίστρια. Έχουμε και ένα βαντάζι εκεί. Αλλά τι θέλουμε να κάνουμε? Αν έχουμε όμως μανάκια και θα περάσουν πιο πάνω και θέλουμε και να το διπλαρώσουμε, μπορούμε να κάνουμε ένα look. Το look πώς θα το κάνουμε? Όχι διπλό κόμπο, θα κάνουμε αυτό το κόμπο. Δηλαδή μια περιστροφή εδώ, γυρνάμε από κάτω και το περνάμε μέσα. Αυτός ο κόμπος πάντα κρατάει ίσα την πετονιά. Εδώ το πέρασμα είναι λίγο. Ωραία. Γίνεται αυτό το οχταράκι. Υπολογίζουμε πόσο θα είναι να περαστεί το μανάκι μέσα. Τα αφήνουμε 1,5-2 πόντους πάνω από τα αγκίστρια. Και το σφίγγουμε. Αυτή η μπιτονιά δεν σφίγγει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Και έχουμε δέσιμο αγκιστριού. Το βλέπετε. Λοιπόν. Κόβουμε την άκρη. Και να αφήνουμε και 1,5 λεπτό. Λοιπόν. Βελόνα. Περνάει το μανάκι. Εύκολα εδώ. Το περνάμε και από εδώ. Και εδώ έχει την κόντρα του. Τώρα αν θέλεις και ένα ελαστικό νήμα ανάμεσα, 10 στροφές εκεί το κρατάει πιο, μόνο εδώ. Λοιπόν, αυτός ήταν ο κόμπος. Θα τον δείξω άλλη διαφορά. Μάλλον να πάρω άλλη μπετονιά, δεν σφίγγει. Τώρα είναι άσπρη αυτή, θα φαίνεται, δεν ξέρω. Για να δούμε. Τώρα έχουμε ένα αγκίστρι. Τώρα έχουμε ένα αγκίστρι εδώ. Με κρίκο, αυτό ήταν με παλέτα. Λοιπόν, πάμε πάλι. Λουκάκι. Πιάνουμε εδώ στα αγκίστρι. Πάμε στην άλλη άκρη, τη φέρνουμε πάνω. Τα πιάνουμε και τα 3. Μία, 2, 3, 4, 5. Τώρα ποια εδώ είναι. Τραβάμε την πιτονιά. Τα πιάνουμε όλα μαζί στο αγκίστρι, σφίγγουμε. Μένει το λουκάκι πίσω. Βρίσκουμε ποιο από τα δυο είναι, τραβώντας από εδώ. Να το, αυτό τραβάει, το άλλο είναι σταθερό.
Οπότε θα τυλίξουμε αυτό. 1, 2, 3. Εδώ θα κάνετε 3, δεν χρειάζονται 4. Κοίτα, αυτή η μπετονιά δεν είναι πιο καλά. Κάνει φλούρο πιο καλά ακόμα. Το φέρνουμε πάνω, τραβάμε, σφίγγουμε και το άλλο καλά και μετά περνάμε τρύπα, πάντα περνάμε, λάθος. Απ' την έξω πάντα περνάμε, γίνονται κύριε. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Λοιπόν, και καλύτερα αυτό θα το στρίψουμε. Λοιπόν, πάντα τα αγκίστρια με τρύπα τα περνάνε από την έξω μεριά προς τα μέσα για να καρφώνει το αγκίστρι, και στην παλέτα από τη μέσα μεριά πάντα το δέσιμο η μπετονιά. Περνάμε το ένα. Τώρα το άλλο αν θέλουμε να το περνάμε, αν δεν θέλουμε, αν το κόψουμε εδώ δεν χρειάζεται. Τέλος πάντων το περνάμε και αυτό λίγο. Τα τραβάμε όλα μαζί. Λοιπόν, να το. Αν θέλουμε τώρα το διπλαρώνουμε και αυτό εδώ. Αν θέλουμε το κόβουμε. Και έχουμε ένα δέσιμο. Ούτε ακρούλες, ούτε τίποτα. Κοιτάξτε δέσιμο. Όλα από μέσα. Και έχει μετούλα να κρατάει και το μόνο δολάκι. Το κόψω και υποθέσει. Αυτός ήταν ο τρόπος δεσίματος για σκουλίκια όπως είναι τα μονοδόλια, μανάκια, κόκκινα, κροβάτες και διάφορα. Πιστεύω για όλους τους καστεράδες θα είναι πολύ χρήσιμο και για εγγλέζικο, για διπλάρωμα και σε μικρό αγκίστη μπορεί να το δεις με πιο ψηλή μπετονιά. Θα σας το δείξω και στην παραλία πώς δολώνεται και τι όμορφα κάθεται το δόλωμα, γιατί παίζει μεγάλο ρόλο το δόλωμα, η παρουσίαση. Αν είναι ζωντανό και δεν τραυματιστεί στο πέρασμα πολύ και είναι ζωντανό, έχει μεγάλη διαφορά για τη συλλήψη των ψαριών. Αυτά είναι τα δεσίματα. Πιστεύω να βοήθησα πολλούς καστεράδες, πολλούς φίλους και θα τα πούμε από την παραλία, γιατί σήμερα Σαββατοκύριακο δεν πήγαμε για ψάρεμα, καλώς και έχει αέρα. Πιστεύω μεσοβδόματα να κάνουμε καμία εξόρμηση. Αυτός ήταν ο κόμπος, παιδιά. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε όλοι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.